θα σηκωθεί. Περίμενε. 94. Τώρα θα γυρίσει και θα περάσει χαμηλά, θα περάσει με ταχύτητα χαμηλά. Τον πατέρα του είναι. Ωραία. Μια εβδομάδα δηλαδή. Μια εβδομάδα. Πάτε βρε καθυστερημένοι. Εδώ ο χώρος μας το πήρες τελικά. Πολύ ωραίο. Ωραίο, ωραίο, το καλύτερο. Εσύ αγωνιστικό κιόλας. Τα πάντα είναι. Όλα, ό,τι θέλεις. Αυτά πας και μια καλή ψηφή πιάνε πάνω και του. Βεβαίως το οδηγάς, γιατί να μην το οδηγείς. Έτσι λέγεται. Τα μικρά αεροδρόμια λέγονται αεροπεδία. Άλλο αεροπεδίο, άλλο αεροδρόμιο. Εμείς έχουμε πιο εύκολη χρήση, δεν έχουμε πύργο ελέγχου. Δεν μιλάμε. Αν θέλουμε να πάμε μακριά, παίρνουμε τηλέφωνο τον πύργο ελέγχου, λέμε τα στοιχεία μας, τον ιολόγιο μας, δηλαδή την άδεια κυκλοφορία μας, λέμε ποιοι είμαστε κτλ. Και πετάμε, φεύγουμε μακριά. Έτσι δίνουμε σχέδιο πτήσης σε άλλο πύργο. Αλλιώς, αν πετάμε πολύ τοπικά, μπορούμε να κάνουμε μια πολύ μικρή βόλτα εδώ στον κύκλο. Εδώ είμαστε η αερολέσχη Δράμας, έχουμε κάπου 7 αεροσκάφη. Αυτή τη στιγμή είμαι μόνο εγώ εδώ, είναι να έρθει και ένας άλλος κυρίως, αλλά θα έρθει στις 10, τώρα δεν έχει ρολόι. Σε λίγο θα έρθει και εκείνος. Τα αεροπλάνα που έχουμε στοιχίζουν, έτσι να ξέρετε, από 5.000 μέχρι κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Αυτό είναι από τα καλά, στοιχίζει πιο πολύ δηλαδή. Έχει και άλλα πιο οικονομικά. Θέλω να πω, ο καθένας μπορεί να αγοράσει ένα αεροπλάνο και να πετάει. Γιατί ένα αεροπλάνο στοιχίζει λίγο από μια μοτοσυκλέτα. Μια μοτοσυκλέτα μπορεί να κάνει 10-15 χιλιάρικα και να πάρει αεροπλάνο με 5 χιλιάρικα. Έχουμε τέτοια αεροπλάνα για πώληση εδώ πέρα. Βέβαια εκείνα δεν πετάνε τόσο γρήγορα και τόσο μακριά, αλλά πάλι πετάνε, κάνεις το κέφι σου και εγώ τα πετάω. Μ' αρέσουν και εκείνα. Για να μάθεις να πετάς δεν είναι δύσκολο όπως νομίζουν πολλοί. Καλώς το παιδί. Εσύ θες να μάθεις να πετάς? Το θέλω. Πρέπει να κάνεις κάποια μαθήματα. Υπάρχουν σχολές στη Θεσσαλονίκη, στη Λάρισα. Είχαμε παλιά και στις Σέρρες, αλλά έκλεισε λόγω ελλείψης μαθητών. Αλλά μπορεί κάποιος να κάνει κάποια άτυπα μαθήματα με εμάς, να πάρει μια αρχική ιδέα και μετά να συνεχίσει σε μια επίσημη σχολή, να κάνει τα πρακτικά μαθήματα, να κάνει τη θεωρία, να δώσει εξετάσεις και να πάρει ένα πτυχίο για υπερελαφρά αεροπλάνα. Αυτά λέγονται υπερελαφρά, ξέχασα να σας πω. Υπερελαφρά. Οι κατηγορίες είναι ελαφρά, που είναι αν έχετε ακουστά τα τσέσνα και τα λοιπά. Και βαριά. Και τα βαριά, ας πούμε. Τα επαγγελματικά. Αυτά θεωρούνται πιο ελαφριά από τα ελαφριά και είναι πιο οικονομικά, δεν έχουν τόση εφορία. Τα ελαφρά έχουν πολλή εφορία δυστυχώς στην χώρα μας. Και πάντως όσοι πετάμε με αεροπλάνα είμαστε όλοι πολύ ενθουσιασμένοι με τα αεροπλάνα. Το κάνουμε με πολύ μεγάλη χαρά και για πολλά χρόνια, δεν το παρατάμε, μας αρέσει πάρα πολύ, συνεχίζουμε. Όσο έχουμε ζωή και υγεία θέλουμε να πετάμε, γιατί μας δίνει ζωή και χαρά αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Έχει καμιά απορία? Ορίστε. Πόσα χρόνια πετάτε? Από το 2002, δηλαδή 24 χρόνια. Έχω 1500 ώρες πτήσης περίπου. Ορίστε, ναι ρε.
Πόσε φορές έχεις οδηγήσει στο αεροπλάνο? Κοίταξε, έχω, σου λέω, κάπου 1.400 ώρες πτήση. Αν θεωρήσουμε ότι μέσος χρόνος πτήσης είναι μισή ώρα, άλλοτε λιγότερο, άλλοτε περισσότερο, φαντάσου, έχω κάνει κοντά στις 3.000 πτήσεις. Αυτά τα αεροπλάνα νομίζω είναι η πιο ασφαλής μορφή πτήσης. Η πτήση ξεκινάει από το παραπέντε, που δεν ξέρω αν το είδατε στη δράμου που πετάνε. Κάτι εδώ πέρα. Ναι, κάτι αλεξίπτωτα, λέγεται παραπέντε, κανονικά λέγεται παραπέντιουμ, δηλαδή πέντιουμ παρά, δηλαδή εωρείται κοντά, αυτό σημαίνει παραπέντε, δεν είναι παρά και αριθμός 5, είναι από το πέντιουμ, που σημαίνει ταλαντεύομαι, κρέμομαι δίπλα, αυτό σημαίνει παραπέντιουμ. Εκείνο είναι πιο εύκολη, δεν είναι πιο εύκολη, πιο δύσκολη πτήση. Νομίζουμε, εμείς, ο καθένας νομίζει το δικό του είναι το πιο ασφαλές. Αν πάτε σε εκείνους σας πούν, εμείς είμαστε το πιο ασφαλές. Εμείς το θεωρούμε επικίνδυνο, γιατί εκεί που πετάνε αυτοί με το αλεξίπτωτο, πολλές φορές κλείνει το αλεξίπτωτο, έστω μερικώς, και κάνουν απότομη προσγείωση, και γι' αυτό όλοι έχουν, συγγνώμη τώρα θα το πω, όλοι έχουν λάμες στα πόδια, βίδες κτλ. Εμείς είμαστε εντάξει. Εμείς αν πάθουμε κάτι θα το πάθουμε καλά, δεν θα έχουμε μια φορά μόνο. Αλλά ευτυχώς δεν το παθαίνουμε, γιατί αυτό το αεροπλάνο όταν πετάει, όλα τα αεροπλάνα, αν σβήσει ο κινητήρας, ανεμοπορούν. Γλιστρούν δηλαδή. Τι είναι? Ορίστε. Ποιος τα συντηρεί, παιδιά, αυτά? Εγώ έχω ένα πιστοποιημένο συντηρητή και έρχεται και τα συντηρεί το δικό μου. Αλλά υπάρχουν Αυτός έχει και τεχνογνωσία, Κώστα, για αεροσκάφη, μοιάζουν αυτοκίνητα ή μοτοσυκλέτες, κινητήρες, με αεροπλάνα. αεροπλάνα. Αυτός είναι και ο αντιπρόσωπος αυτής της μάρκας και κάποιων άλλων εταιριών. Φέρνει τα αεροπλάνα και τα συντηρεί. Είναι, ο ίδιος του είναι καταπληκτικός δηλαδή. Οπότε εμπιστοποιημένος συντηρητής, έτσι. Ναι. Και πρέπει να περνάει κάποιο έλεγχο έρχεται κάποιος άλλος, τα ελέγχει, ξέρω εγώ. Ναι, έρχονται, τα ελέγχουν. Υπάρχει Ναι. πρωτόκολλο δηλαδή. Υπάρχει, ναι. Τι καίει? Αυτό τα μικρά αεροπλάνα δεν καίνε avgas, aviation gasoline, λένε καίνε MOGAS. Δηλαδή καύσιμο αυτοκινήτου. Δηλαδή βάζουμε μπετονάκια στο βενζινάδικο και τα βάζουμε τη σκάλα και από εδώ βάζουμε βενζίνη. Καίει πολύ? Όχι, ελάχιστα και όσο ένα αυτοκίνητο καίει, δηλαδή 10 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Ναι. Τόσο καίει. 20 λίτρα την ώρα δηλαδή. Τίποτα δεν καίει. 20 λίτρα την ώρα, αλλά αν σκεφτείς ότι αυτό τρέχει διπλάσια κόστος από ένα αυτοκίνητο, Ναι. άρα 10 λίτρα την ώρα, 10 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα για να το καταλάβετε πιο καλά, γιατί στα αεροπλάνα δεν λέμε με τα χιλιόμετρα, λέμε με την ώρα πόσο καίει. Τι ταχύτητα? Η ταχύτητα πλεύσης εξαρτάται από τον καιρό. Το χειμώνα, επειδή είναι πιο πηχτή η ατμόσφαιρα, ο κινητήρας έχει πιο μεγάλη απόδοση και έχει καλύτερες επιδόσεις. Άρα το χειμώνα είναι 185, το καλοκαίρι πέφτει 175 η ταχύτητα πλεύσης όπως λέγεται. Η κανονική ταχύτητα με 75% ισχύει κινητήρα που συνίσταται από το εργοστάσιο, δεν κάνει να πηγαίνει στο full συνέχεια. Ορίστε, ναι, ρε. Ο έλικας είναι ελπιδό ή κανονικό? Δεν κατάλαβα. Θέλω να πω ότι με ελπίδα είναι, ο έλικας είναι κανονικό. Με ελπίδα είναι δηλαδή. Τι εννοείς? Δεν είναι με ελπίδα, έτσι. Όχι, αυτό εδώ πέρα είναι. Είναι από πλαστικό. Ανθρακονήματα. Κάρμπον. Ορίστε. Αυτό είναι από πλαστικό. Όχι, είναι ανθρακονήματα. Είναι ένα πολύ γερό Πολύ υλικό. ελαφριά και πολύ Ένα γερά. ειδικό υλικό που είναι πολύ ελαφρύ και πολύ Το γερό. χρησιμοποιούν και στη Φόρμουλα 1 αυτό. Και αρκετά ακριβό, ναι. Υπάρχουν και Πόσο πλαστικά. ακριβό? Αυτό μπορεί να κάνει Περίπου 1.700 ευρώ κάνουν αυτά τα Κοντά τρία. του, 1.000 ευρώ πήγα. Καλά το είπες, μπράβο σου. Πόσο ψηλά πετάτε? Τα αεροπλάνα τα εμπορικά που θα κάνετε όλοι ταξίδια μπορεί πετάνε στα 33.000 πόδια, δηλαδή στα 10 χιλιόμετρα. Εμείς έχουμε μέγιστο οροφή, έχουμε 14.000 πόδια. Δηλαδή κάπου πόσο είναι, 3,5-4 χιλιόμετρα. Εγώ έχω πετάξει μέχρι 12.500 πόδια πάνω από το Φαλακρό μια φορά που είχε και σύννεφα και πέταξε πάνω από τη σύννεφα. Το Φαλακρό το ίδιο είναι κάπου 7.500 πόδια, δηλαδή σχεδόν διπλάσια, όχι διπλάσιο ύψος, σχεδόν το διπλάσιο ύψος από το Φαλακρό είχα πετάξει.
Αλλά εντάξει, δεν πετάμε τόσο ψηλά. Συνήθως πετάμε στα Χαμηλά. χαμηλά για να βλέπουμε κιόλας. Όταν είσαι ψηλά. Ναι, δεν βλέπεις καλά. Θα μας κάνεις μια επίδειξη. Θα σας κάνω μια επίδειξη, παιδιά. Θα πετάξω αλλά μόνος μου γιατί για λόγους ασφάλειας δεν κάνει να βάλω άτομο. Συγγνώμη. Ναι. Ναι. Να δείξουμε λίγο πώς το λες και το μοτέρ είναι εύκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Καλά, Έχει διαδικασία. Πρέπει να Άστο, άμα είναι, εξομοιώσω και άστο. θα χάσουμε πολύ χρόνο. Ναι, ναι, εντάξει. Συγγνώμη. Ωραία. Τι άλλο να σας πω. Ρώτησε συνάδελφος Να το δούμε. κάτι ρώτησε, Ορίστε. Αλένα. Να ανέβετε μπορείτε, αλλά αν ανεβεί ένας θα ανεβούν όλοι μετά. Δεν θα... Όχι, απ' έξω μόνο το βλέπετε, μόνο απ' έξω. Μπορεί μέσα να πατήσουμε κάτι καλύτερα απ' έξω, παιδιά. Συγγνώμη. Γιατί είναι ευαίσθητα αυτά τα αεροπλάνα πολύ. Μπορείτε να μας κάνετε τώρα μια επίδειξη. Θα σας κάνω μια επίδειξη, ναι. Αλλά να πω κάτι άλλο. Εγώ έχω ένα κανάλι στο YouTube, δεν ξέρω αν βλέπετε το YouTube. Εγώ βλέπω. Ωραία. Εκεί έχω πτήσεις δικές μου και δείχνω, ας πούμε, πάνω από το Φαλακρό, πάνω από το, πώς το λένε, το Παγκαίο, πάνω από Όρβιλο έχω πτήσεις, πάνω από Δράμα, από Κορίλοβο. Για φωτιές, για κάτι πετάτε και τέτοια πράγματα. Το καλοκαίρι πολλές φορές μας λέει η πυροσβεστική και πετάμε, κάνουμε τις λεγόμενες πτήσεις πυρανίχνευσης. Επίσης πολλές φορές έχουμε πετάξει για να βρούμε... Περιπολίας, ας πούμε, μήπως κάτι... Πετάξαμε για να βρούμε ανθρώπους που χάθηκαν, ζώα που χάθηκαν. Ζώα. Ναι. Στην παρέλαση. Επίσης, στην παρέλαση πέταξα εγώ, αλλά πάνω από Προσοτσάνη. Δεν ξέρω, ήσουν επίτροπος. Με είπε ο Δήμαρχος, εγώ δεν ήθελα. Επέμενε, 2 φορές πέταξα. Εγώ δεν θέλω. Μήπως με είδες τότε που είχε τη σημαία ή χωρίς τη σημαία με είδες? Έχεις βάλει και σημαία πίσω. Είχα βάλει σημαία στο πλάι. Αλλά είναι επικίνδυνο, ρε παιδιά, δεν προβλέπετε. Και τη δεύτερη φορά δεν έβαλα. Και δεν θέλω να πετάω. Δεν επιτρέπεται να πετάς χαμηλά πάνω από κατοικισμένες περιοχές. Ναι, όντως. Εντάξει. Γιατί είναι, αν πάθει κάτι το αεροπλάνο και εσύ θα σκοτωθείς και κάποιον μπορεί να σκοτώσεις. Ενώ αν είσαι ψηλά, λίγο. Ναι, προλαβαίνεις Έχει να... χωράφια να πας να κατεβείς χωρίς να πάθεις τίποτα. Ναι, ναι. Κατάλαβες. Και ούτε να σκοτώσεις ούτε να σκοτώθεις. Ναι. Ναι, γιατί το αεροπλάνο Εγώ μας άλλη βρίσκει αυτό φορά που... δεν θα πετάξω πάνω από παρέλαση. Εγώ να σε ρωτήσω και το άλλο. Έτσι, το γραφειοκρατικό ρε παιδί μου τώρα για να. Πάλι την γραφειοκρατία, ναι, για ρώτα. Γενικότερα ρε παιδί μου έχει πολύ πράγμα. Δηλαδή τώρα σχέδια πτήση είπες δεν υποβάλλεις. Αν να πας μακριά μόνο. Για να σηκωθείς εσύ τώρα από εδώ πρέπει να πάρεις κάποια άδεια από κάποιον έτσι. Σε χαμηλές πτήσεις. Σε φαντάζομαι. χαμηλή, όχι, δεν θα πάρω. Όχι. Αν είναι να πάω κάπου εκτός αεροδρομίου θα πάρω. Ναι, τώρα δεν χρειάζεται. Από ποια Αν λειτουργεί το αεροδρόμιο Χρυσούπολης, γιατί έχουν ωράρια, από εκεί. Αλλιώς το αεροδρόμιο Μακεδονίας που δουλεύει όλο το 24ωρο. Το Κωνσταντάιν Καρέλας είναι το όνομά μου στο YouTube. Μπορείτε να το βρείτε εκεί και θα δείτε τη Δράμα, όλα τα βουνά, τις θάλασσες, Καβάλα. Κόστος μιας πτήσης. 40 ευρώ η ώρα, οπότε 20 ευρώ το μισάωρο, ας πούμε. 15 ευρώ το 15 λεπτό. Πώς είναι. Ναι. Το αεροπλάνο αυτό έχει βάρος 280 κιλά άδειο. Αν βάλεις... Ναι. Γι' αυτό λέγεται υπερελαφρύ. Ναι, πολύ ελαφρύ. Τα υπερελαφρά ξεκίνησαν από κάτι άλλο αεροπλάνο. Θα σας δείξει εκεί πέρα ο συνάδελφος, έρχεται εδώ. Που ήταν παλιά με ένα σκελετό και πανιά από πάνω. Και ήταν πραγματικά. Αυτά μου σιγά σιγά τα κάνανε με σίδερο, αυτό είναι αεροπορικό αλουμίνιο και έγινε σχεδόν, όχι σχεδόν, ακριβώς όπως τα ελαφρά. Ακριβώς ίδια. Υπερελαφρό αεροπλάνο. Παιδιά, ελάτε σιγά σιγά πιο πίσω. Ελάτε Ελάτε λίγο πίσω. Ο κύριος μια επίδειξη. Τώρα πού θα πάτε? Πού να πάμε? Όχι, πού θα πάτε μετά από εδώ? Θα πάτε Στον Άγιο Μινά. Α, στον Άγιο Μινά, εδώ, ωραία. Εντάξει.